Με κατεύθυνση προς το νησί της Κρήτης, φτάσαμε στο λιμάνι του Ρεθύμνου. Βγαίνοντας από την πόλη, ανηφορίζουμε προς το χωριό του Μαρουλά. Στο δρόμο υπάρχει άγρια βλάστηση με ανθισμένα σπάρτα. Στο βάθος βλέπουμε το Ρέθυμνο. Το παραδοσιακό χωριό του προορισμού μας αποκαλύπτεται τριγυρισμένο από ελαιώνες. Φτάνουμε σε ένα εργαστήριο υφαντικής. Τους βρίσκουμε να βάφουν τα νήματα με λουλούδια από σπάρτα. Εδώ κατοικούν η εικαστική καλλιτέχνης Κατερίνα Κορέ και ο σκηνοθέτης Ζαχαρίας Μουτάφης. Η Κατερίνα μελετά τα παραδοσιακά βαφικά φυτά της Κρήτης, συλλέγοντας ανεκτήμητες παραδοσιακές γνώσεις. Επιπλέον πειραματίζεται συνεχώς. Η ταπεινή ακονιζά που την βρίσκει στην άκρη των δρόμων μπορεί να προσφέρει μεγάλη ποικιλία αποχρώσεων, εάν ξέρεις πώς να ξεκλειδώσεις τα μυστικά της. Στο δεύτερο όροφο, ο Ζαχαρίας έχει εγκαταστήσει το δικό του σύγχρονο οπτικοακουστικό εργαστήριο με μηχανήματα ψηφιακού μοντάζ για την επεξεργασία των εικόνων του, οι οποίες αναφέρονται σε θέματα περιβαλλοντικά και καλλιτεχνικά. Η λειτουργία και των δύο εργαστηρίων βασίζεται αποκλειστικά στην ηλιακή ενέργεια. Το παραδοσιακό στην όψη κτίριο παράγει το δικό του καθαρό ηλεκτρισμό κατευθείαν από τον ήλιο. Όταν βρίσκεσαι στο χωριό, δεν μπορείς να καταλάβεις πώς γίνεται αυτό. Το μυστικό βρίσκεται στην ταράτσα. Εκεί είναι τοποθετημένες 16 φωτοβολταϊκές επιφάνειες των 100 Β, τις οποίες μπορέσαμε να κινηματογραφήσουμε μόνον από ψηλά και μακριά. Μέσα από το χωριό, τα φωτοβολταϊκά δεν φαίνονται από πουθενά. Είναι κρυμμένα μες στη Θέο. Προκειμένου να τοποθετήσει υποδομή για εναλλακτική μορφή παραγωγής ενέργειας, ο σκηνοθέτης έτυχε επιδότησης της τάξης του 40%. Όμως ο καθαρός ηλεκτρισμός που έρχεται κατευθείαν από τον ήλιο στηρίζει και πολλές άλλες λειτουργίες του σπιτιού. Όλες οι λειτουργίες του σπιτιού, δηλαδή όλες οι μικροσυσκευές, 2 ψυγεία, ένας καταψύκτης, μια μονάδα βίντεο που έχω στο δικό μου το εργαστήριο της υφαντικής, φωτοτυπικά, φαξ, κομπιούτερ, όλος ο εξοπλισμός 2 εργαστηρίων, ενός γραφείου και ενός σπιτιού. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι οι 16 αυτοί καθρέφτες των 100 Β δεν σηκώνουν την κουζίνα και το πλυντήριο ρούχων. Αυτά είναι συνδεδεμένα απευθείας με τη ΔΕΗ. Λόγω της μεγάλης ηλιοφάνειας που χαρακτηρίζει την Κρήτη, η αυτονομία του κτηρίου σε ηλεκτρική ενέργεια φτάνει μέχρι το 80% των αναγκών της κατοικίας και των εργαστηρίων. Στο χωριό είδαμε ότι έχει απομείνει από μια σοφή παραδοσιακή αρχιτεκτονική και οργάνωση του χώρου. Τότε η τοπογραφία, το κλίμα, ο προσανατολισμός και άλλοι ουσιαστικοί παράγοντες ήταν κοινά μυστικά. Η κατασκευή του μικρού πέτρινου συγκροτήματος βασίστηκε σε σχεδιασμό που λαμβάνει υπόψη του το κλίμα, τον προσανατολισμό, τους ανέμους και τα υλικά, ώστε να εξοικονομεί μεγάλα ποσά ενέργειας. Έτσι, παρόλη τη ζέστη της Κρήτης, το καλοκαίρι σε αυτό το κτίριο δεν έχουν ανάγκη από air condition. Όταν έχει και μεγάλη ζέστη τον Αύγουστο, έχει πάρα πολύ δροσιά. Ως και κρύο. Τόσο πολύ έχει πετύχει. Επειδή ο θερμός αέρας ανεβαίνει ψηλά, με την αρχιτεκτονική διάταξη των ανοιγμάτων, πέτυχαν φυσικό κλιματισμό. Οι φεγγίτες οι βορεινοί αν ανοίξουν, το καλοκαίρι θα χρειαστείτε ζακέτα. Στη σταθερή εσωτερική θερμοκρασία, καλοκαίρι και χειμώνα, συνεισφέρει και η προσεγμένη μόνωση που εφαρμόστηκε στους πέτρινους τοίχους και στην ταράτσα. Όλα έγιναν σύμφωνα με τα σχέδια του αρχιτέκτονα Δημήτρη Δαράκη. Στο σχεδιασμό δόθηκε επίσης μεγάλη σημασία στην εξοικονόμηση ενέργειας που ξοδεύεται για φωτισμό. Ο φωτισμός
βλέπετε είναι από το πρωί μέχρι να δύσει σχεδόν ο ήλιος. Έχει αυτό το άπλετο ήρεμο φως. Από πουθενά δεν μπαίνει κατευθείαν ο ήλιος. Σύμφωνα με τις προδιαγραφές για το εργαστήριο, ο ήλιος δεν έπρεπε να μπαίνει μέσα για να μην αλλοιώνονται τα έργα. Αντίθετα στο χώρο της κατοικίας, ο ήλιος είναι ευπρόσδεκτος από όλα τα ανοίγματα, ακόμη και από τα παράθυρα οροφής. Αλλά και ο φωτισμός της νύχτας πάλι βασίζεται στον ήλιο. Παρόλο που τα φωτοβολταϊκά μετατρέπουν την ηλιακή ενέργεια σε ηλεκτρισμό μόνον τις ώρες της ηλιοφάνειας, αυτό το σπίτι απολαμβάνει την ενεργειακή αυτονομία του όποτε την θέλει, λόγω της δυνατότητας για αποθήκευση του παραγόμενου ηλεκτρισμού. Εδώ βρισκόμαστε στην ενεργειακή καρδιά του σπιτιού. Λοιπόν, αυτές είναι οι μπαταρίες. Έχουμε 24 μπαταρίες με τζέλ, το οποίο σημαίνει ότι δεν χρειάζονται σέρβις, δεν έχουν αναθυμιάσεις και δεν έχουν και ημερομηνία λήξης. Εδώ παράγεται καθαρή ενέργεια, χωρίς ρύπανση του περιβάλλοντος, χωρίς απόβλητα. Αυτοί οι δύο άνθρωποι δεν πετούν τα αέρια σκουπίδια τους στην ατμόσφαιρα, όπως κάνουμε εμείς, καθώς η συμβατική παραγωγή ηλεκτρισμού παράγει αέρια θερμοκηπίου που επηρεάζουν δυσμενώς το κλίμα της γης. Κάποια άλλα σκουπίδια της κατοικίας του σπιτιού αξιοποιούνται στον κήπο. Λοιπόν, αυτός είναι ο πλαστικός οκάδος χουμοποιητής που δέχεται τα απορρίμματα του κήπου. Τώρα ρίξαμε ένα τριαντάφυλλο που μαράθηκε και τα απορρίμματα της κουζίνας. Όλα τα οργανικά απορρίμματα. Ό,τι δεν είναι πλαστικό και δεν έχει χημικά. Λοιπόν, τα βάζουμε εδώ μέσα και μετά από 2 μήνες περίπου ανοίγουμε αυτό το πορτάκι εδώ και εδώ μπορείτε να δείτε τους γεωσκόλικες, οι οποίοι παράγουν το χούμο και το χούμο. Αυτό έχει καλύτερα αποτελέσματα από οποιοδήποτε χημικό λίπασμα και από την ίδια την κοπριά. Ένα μόνο κουταλάκι χούμο σε κάθε φυτό το αναζωογονεί αφάνταστα. Σε αυτούς τους σύγχρονους χώρους η ενεργειακή εξοικονόμηση είναι στάση ζωής. Ο αμπέλοπας συμμετέχει στον κοινό σκοπό. Είναι το καλύτερο φυσικό μονοτικό, βγάζει φύλλα το καλοκαίρι, οπότε που υπάρχει ήλιος, οπότε λειτουργεί σαν θερμομόνωση και το χειμώνα που χρειάζεσαι να ζεσταθούν οι τοίχοι, τα φύλλα του έχουν πέσει και δεν εμποδίζει καθόλου. Στον μικρό κήπο υπάρχουν συνολικά 300 είδη φυτών. Από αυτά τα 150 είναι βαφικά και χρησιμεύουν για τα σεμινάρια που οργανώνουν ο Ζαχαρίας και η Κατερίνα. Πολλά άλλα είναι αρωματικά βότανα που λειτουργούν και σαν εντομοαποθητικά. Έχουμε τους βασιλικούς μας, τις ρίγανές μας, τα φασκόμηλά μας και όλα αυτά με τις μυρωδιές τους διώχνουν τα κουνούπια. Δεν έχετε καθόλου κουνούπια το καλοκαίρι? Όχι, καθόλου. Όλα τα φυτά ποτίζονται από τα όμβρια ύδατα που συλλέγουν οι ταράτσες. Σε αυτούς τους χώρους οι παραδοσιακές γνώσεις παντρεύονται αρμονικά με την τεχνολογία και τις σύγχρονες τεχνικές, εξασφαλίζοντας οικονομία και ποιότητα. Οι ιδιοκτήτες παράγουν τη δική τους ηλεκτρική ενέργεια. Είναι και βιομήχανοι, όπως τα λέγαμε χαριτολογώντας. Κάνουν ταυτόχρονα και μεγάλη εξοικονόμηση σε θέματα κλιματισμού και φωτισμού. Έχουν πετύχει ενεργειακή αυτονομία, ενώ συγχρόνως μειώνουν τη ρύπανση της ατμόσφαιρας και τα καταστροφικά καιρικά φαινόμενα που την ακολουθούν. Πάνω από όλα οι ίδιοι εμφανίζονται πολύ ικανοποιημένοι. Ένα βιοκλιματικό σπίτι δεν προσφέρει μόνο εξοικονόμηση ενέργειας, προσφέρει επιπλέον ευεξία και ευχαρίστηση. Εγώ που εργάζομαι εδώ μέσα είμαι ενθουσιασμένη. Έχει φοβερή ενέργεια, καταπληκτική ενέργεια, συγκεντρώνεσαι πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Αυτό είναι το κομμάτι.